Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Είμαι η Σιμώνη, ελπίζω να είστε καλά, ελπίζω να περνάτε όμορφα. Όπως θα έχετε δει και από τον τίτλο, στο σημερινό βίντεο θα μιλήσουμε για βιβλία. Αγαπώ τα βιβλία. Οι εποχές προχωράνε, βγαίνουν ηλεκτρονικά βιβλία, βγαίνουν βιβλία που μπορείς να τα ακούσεις. Αλλά πιστεύω, δεν ξέρω, προσωπική μου άποψη, σαν το βιβλίο το οποίο μπορείς να το πιάσεις, να το μυρίσεις, να το αγγίξεις, να το νιώσεις, δεν υπάρχει πραγματικά κανένα αντικατάστατο. Θα μιλήσουμε λοιπόν όχι απλά για βιβλία, συγκεκριμένα για βιβλία αυτοβελτίωσης. Όπως μπορεί να έχετε καταλάβει ήδη και από τη θεματολογία του καναλιού, με ενδιαφέρει πάρα πολύ το κομμάτι της αυτοβελτίωσης, το πώς μπορούμε να γινόμαστε καλύτεροι, να ανακαλύπτουμε νέες στοιχείες του εαυτού μας, να εξελισσόμαστε. Οπότε τα τρία βιβλία για τα οποία θα μιλήσω σήμερα έχουν ακριβώς αυτό το στόχο. Αν σας ενδιαφέρει λοιπόν το συγκεκριμένο βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like και αν γενικότερα σας αρέσει η επικοινωνία που έχουμε, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Αυτά λοιπόν, πάμε κατευθείαν να ξεκινήσουμε. Τα τρία βιβλία λοιπόν που θα σας δείξω σήμερα είναι τα εξής. Έχω τα δύο εδώ, το άλλο ένα το έχω ξεχάσει σαρονίδα, συγχωρέστε με. Το ένα είναι η μέθοδος Ikigai και λέει χαρακτηριστικά από κάτω: ξύπνα το αληθινό σου πάθος και πραγμάτωσε τους σκοπούς της ζωής σου. Ikigai θα μπορούσε να πούμε ότι είναι ο λόγος για τον οποίο αξίζει κάποιος να ζει. Ο λόγος ύπαρξης ενός ατόμου, το κάλεσμά του, αυτό για το οποίο έχει έρθει σε αυτόν τον κόσμο. Μάλιστα υπάρχει και ένα διάγραμμα, θα σας το βάλω να το δείτε, το οποίο έχει διάφορους κύκλους και σου δείχνει ακριβώς ότι το Ikigai είναι το σημείο στο οποίο ενώνεται το τι είσαι καλός, σε ποιο πράγμα είσαι καλός, με το σε ποιο πράγμα μπορούν να σε πληρώσουν, με το ποιο πράγμα χρειάζεται ο κόσμος και όλα αυτά μαζί ενώνονται, έτσι. Το συγκεκριμένο βιβλίο αναφέρεται στο Ikigai, αλλά με ένα πιο πρακτικό τρόπο. Τι εννοώ, υπάρχουν δύο βιβλία. Υπάρχει το Ikigai το μπλε, το οποίο είναι πιο θεωρητικό και αναφέρεται στο τι είναι Ikigai και πώς μπορείς να βρεις το δικό σου Ikigai, ενώ το συγκεκριμένο βιβλίο, Ikigai η μέθοδος, πραγματικά είναι πολύ πρακτικό και σου δίνει πρακτικές ασκήσεις βιωματικές, τις οποίες μπορείς να ακολουθήσεις προκειμένου να πραγματοποιήσεις το Ikigai σου, προκειμένου να ζήσεις σύμφωνα με αυτό, το οποίο κατά τη γνώμη μου είναι πολύ σημαντικό, γιατί καλό το να βρούμε το Ikigai μας και πολλοί άνθρωποι μπορεί να το έχουν βρει, στη θεωρία τουλάχιστον, αλλά το να ζήσεις σύμφωνα με αυτό και να το κάνεις πραγματικότητα είναι ένα τελείως διαφορετικό πράγμα, πολύ πιο δύσκολο σίγουρα, οπότε μέσα από τις συγκεκριμένες ασκήσεις πραγματικά μπορούμε να έρθουμε πιο κοντά. Για να σας δώσω να καταλάβετε μία άσκηση, να σας δώσω ένα παράδειγμα, είναι μία άσκηση που λέγεται θέσε τον πρώτο Shinkansen στόχο σου. Τώρα θα μου πείτε τι είναι ο Shinkansen στόχος, δεν έχουμε ιδέα. Όταν το διαβάσετε θα καταλάβετε. Ουσιαστικά γράφετε ένα στόχο τον οποίο θεωρείτε εσείς ότι είναι εντελώς απίθανο να συμβεί. Είναι κάτι πάρα πολύ wow για τα δεδομένα σας, και γράφετε στη συνέχεια 10 τρόπους, 10 πράγματα που θα μπορούσατε να κάνετε, τα οποία μπορούν να σας φέρουν πιο κοντά σε αυτό. Πιστέψτε με, επειδή το έχω δοκιμάσει και τις γράφω τις ασκήσεις αυτές, είμαι τώρα σε αυτή τη διαδικασία, έχει μια απίστευτη δύναμη, γιατί μπορεί κάτι στο μυαλό σου να λες ότι αυτό δεν μπορώ να το κάνω, δηλαδή θα το κάνω σε 5 χρόνια, σε 10 χρόνια, και όταν σε προκαλεί αυτή η άσκηση και σου λέει γράψ' το και γράψε μετά και 10 τρόπους με τους οποίους θα μπορούσες να έρθεις έστω λίγο πιο κοντά σε αυτό, συνειδητοποιείς ότι τελικά δεν είναι τόσο μακριά και μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα για να έρθεις πιο κοντά σε αυτό. Οπότε αυτά είχα να πω για το συγκεκριμένο βιβλίο. Πραγματικά πάρτε το
Διαβάστε το, θα σας αλλάξει τελείως την οπτική σας για τα πράγματα. Θα σας έχω και link από κάτω αν θέλετε να τα αγοράσετε online. Δεν ξέρω, εμένα πραγματικά με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Αυτά λοιπόν για αυτό το βιβλίο. Τώρα, πάμε στο επόμενο βιβλίο, το οποίο είναι το βιβλίο το Λούκα ή αλλιώς ο δανέζικος τρόπος για την κατάκτηση της ευτυχίας. Και αυτό το βιβλίο και το επόμενο, το τρίτο δηλαδή βιβλίο που θα σας πω, το οποίο είναι το Hygge, ο δανέζικος τρόπος να ζεις καλά. Θα σας το βάλω σε φωτογραφία εδώ γιατί το έχω σε αρνίδα, δεν το έχω το βιβλίο εδώ. Είναι και τα δύο λοιπόν βιβλία τα οποία έχουν να κάνουν με τη δανέζικη κουλτούρα. Το Λούκα λοιπόν, το οποίο έχει να κάνει με το δανέζικο τρόπο για την κατάκτηση της ευτυχίας, ουσιαστικά μας αποκαλύπτει κάποια μυστικά για το γιατί ρε παιδί μου αυτοί οι Δανείοι είναι τόσο ψηλά στην κατάταξη ευτυχίας, την παγκόσμια. Τι είναι αυτό που κάνουν, τι διαφορετικό κάνουν σε κάθε τομέα ξεχωριστά. Για να σας δώσω να καταλάβετε, θα σας πω λίγο τα κεφάλαια, τα περιεχόμενα για να δείτε λίγο τι πραγματεύεται. Ουσιαστικά μας λέει ότι η ευτυχία εξαρτάται από 6 κυρίως παράγοντες, από 6 κυρίως τομείς. Το τι κάνουμε σε 6 κυρίως τομείς. Ποιοι είναι αυτοί οι τομείς? Είναι η συντροφικότητα, πολύ βασικός τομέας, το χρήμα, η υγεία, η ελευθερία, η εμπιστοσύνη και η καλοσύνη. Και μέσα σε αυτό εδώ πέρα το βιβλίο μας αναλύει κάθε ένα παράγοντα ξεχωριστά. Μαζί με πάρα πολύ ωραία γραφικά και εικόνες, δεν ξέρω αν φαίνεται κάτι. Θα σας έχω και πλάνα, πάρα πολύ ωραία εικονογραφημένο βιβλίο, μυρίζει φανταστικά, δεν υπάρχει. Οι φίλοι μου στις διακοπές επειδή το διάβαζα στα κουφονίσια, ήμουνα σε μια κατάσταση τέτοια. Και μου λένε, συμφωνείς καλά. Αλλά παιδιά μυρίζει φανταστικά, δεν φταίω εγώ. Οπότε, μας αναλύει κάθε έναν από αυτούς τους τομείς. Αυτά λοιπόν για το συγκεκριμένο βιβλίο. Για όποιον θέλει έτσι να διερευνήσει το κομμάτι της ευτυχίας με μια διαφορετική οπτική, είναι πάρα πολύ καλή επιλογή. Πιστεύω ότι θα το ευχαριστηθείτε. Υπάρχει και αυτό σε link από κάτω. Και πάμε τώρα στο τελευταίο βιβλίο, το οποίο είναι το Hygge, ο δανέζικος τρόπος για να ζεις καλά. Είχα μια αμφιβολία για το αν θα έπρεπε να το εντάξω σε αυτό το βίντεο ή να κάνω ένα ξεχωριστό βίντεο το χειμώνα γι' αυτό, επειδή το Hygge είναι το χούλιασμα, είναι το να δημιουργήσει μια ζεστή ατμόσφαιρα, είναι η κατάσταση ταλπορής που δημιουργούμε είτε μόνοι μας είτε με τα αγαπημένα μας πρόσωπα, το οποίο έχει συνδεθεί κυρίως με χειμωνιάτικους μήνες, αλλά θεώρησα ότι δεν είναι απαραίτητο και μπορώ να το μοιραστώ μαζί σας από τώρα. Το Hygge λοιπόν μας αναφέρει, το συγκεκριμένο βιβλίο μας αναλύει ακριβώς τι είναι το Hygge, που μπορεί καμιά φορά να το έχουμε αισθανθεί στη ζωή μας, σίγουρα, φαντάζομαι, αλλά δεν ξέρουμε ακριβώς το όνομα αυτού. Οι Δανείοι λοιπόν το λένε Hygge και είναι αυτό το οποίο αισθάνεσαι όταν είσαι στον καναπέ με μια ζεστή κούπα καφέ, τυλιγμένη σε μια κουβέρτα και βλέπεις την αγαπημένη σου σειρά και απ' έξω βρέχει. Αυτό το πολύ χούλιασμα, ξέρω εγώ, αυτό. Και μέσα στο βιβλίο λέει ακριβώς τους βασικούς παράγοντες που συμβάλλουν σε μια Hygge ατμόσφαιρα, όπως είναι ας πούμε ο φωτισμός, να είναι πιο χαμηλός, ένα ζεστό ρόφημα, λίγοι και καλοί φίλοι, κάποιο γλυκό, το να κάνουμε μαζί κάποια δραστηριότητα. Οπότε αναφέρει πάρα πολλές ιδέες, τις οποίες μπορεί κάποιος να ακολουθήσει για να δημιουργήσει και εκείνος τις δικές του στιγμές Hygge, το οποίο πραγματικά δεν ξέρω, εγώ που είμαι έτσι και πιο introvert, σπιτόγατα, μου αρέσουν πάρα πολύ αυτά. Είχα πάθει σοκ με το συγκεκριμένο βιβλίο, δηλαδή δεν γίνεται να με περιγράφει τόσο καλά ένα βιβλίο. Ήτανε κάτι πολύ ιδιαίτερο. Οπότε αν σας αρέσει και εσάς
έτσι αυτό το χουχούλιασμα. Πιστεύω πραγματικά θα το λατρέψετε και θα σας δώσει πάρα πολύ ωραίες ιδέες. Αυτά λοιπόν είχα να πω για το συγκεκριμένο βίντεο, για τα βιβλία αυτοβελτίωσης που αγαπώ αυτή την περίοδο. Θα χαρώ να μου πείτε τι βιβλία αγαπάτε εσείς, είτε είναι αυτοβελτίωση είτε είναι άλλα βιβλία, που πιστεύετε ότι θα με ενδιαφέραν και εμένα. Και αυτά για το σημερινό βίντεο, εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο. Μέχρι τότε να είστε καλά. Φιλάκια!